ζεις. Αυτό ρωτάω. Το 25 που σας έδωσε το Αμπασεντάρ, πάλι άλλο, θα δώσω ως δικτάτορα. Ωραία, ωραία. Γιατί δεν το λέτε. Εντάξει, δεν πάω να κάνουμε την επόμενη ερώτηση. Ξεφύγησα λίγο. Συγγνώμη, μόνο θα έρθει κάποιος από τις ομιλητές, δεν θα πετάει ερώτηση μόνο στον άλλο. Δεν καταλαβαίνω το νόημα σας, δηλαδή προφανώς η κυβέρνηση της εποχής εκείνης. Όχι, λέτε συνεχώς ότι η Ελλάδα, το επίσημο ελληνικό κράτος κλπ. Το είχατε πει και στην Ασία, να φέρουμε στην προηγούμενη συνέντευξη. Ο κ. Μοσκόπουλος. Προσωπικά, εγώ λέω ότι υπάρχει μια πολιτική που δεν αλλάζει απέναντι στην μειονότητα. Μα ήταν δικτάτορας και αυτός μας το έδωσε. Ήταν κάποιος που να απαντήσει. Υπάρχει μια πολιτική αποθέωσης. Κάποιες στιγμές που πιέζεται η ελληνική διοίκηση, παρακολουθεί ορισμένα πράγματα. Δηλαδή το γεγονός ότι εμείς αυτή τη στιγμή βγάζουμε ένα λεξικό και το παρουσιάζουμε, θα επιστρέψω σε αυτό που θέλετε. Είναι κάτι που δεν μπορούσαμε να το κάνουμε το 1992 ή το 1993. Γιατί είμαστε στην Ευρωπαϊκή Ένωση όσο είμαστε και ότι είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση. Εκείνη την εποχή, με την ίση κοινωνία των εθνών, επειδή μιλάμε τώρα για μια περίοδο που γίνονται ανταλλαγές πληθυσμού, που υπάρχουν εγγύησεις, τέχνες, μειονότητες, αν χρησιμοποιούν τα δικαιώματα, οι γλώσσες, είναι μια εποχή που είναι τα δικαιώματα μετά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Είναι πολύ κοντά και αυτά είναι μέσα ζητήματα. Δεν μπορούν ξαφνικά τα εθνικά κράτη να πούνε. Και τυχαίνει ο Πάγκαλος ότι. Θα σκοτήσει η λέξη Πάγκαλος, εγώ δεν καταλήγω. Δεν θέλω να σας ξέρω, μια μόνη ερώτηση. Λοιπόν, ξεφύγησα λίγο το λεξικό και επειδή είναι ο κ. Βαλιάνος εδώ πέρα, δεν θα με παρεξηγήσετε. Έχει μερικές, ο Βολτέρος έλεγε ότι ξεκινώ να μάθω μια ξένη γλώσσα μαθαίνοντας τις κακές λέξεις. Τη λέξη γάμο, συγγνώμη έτσι, δεν την έχει μέσα. Ενώ έχει το μαλάκας, έχει το πούστης, έχει το κουτάνα. Το γαμό, ο κ. Παρίξης θα μου απαντήσει. Το γαμό γιατί δεν το έχει. Όχι, είναι σημαντικό έτσι. Όχι, τι λέτε, τις λέξεις. Όχι, δεν μπορώ να απαντήσω. Δεν είμαι ο συγγραφέας. Προέτρεψε ασφαλώς τέτοιου είδους προτροπές και συμπληρώματα σε ό,τι αφορά τις λέξεις, αν λείπουν λέξεις από το λεξικό. Ώστε να βελτιωθεί ο λεξικός. Το λεξικό, συγγνώμη, το λεξικό είναι δουλειά του Βάσκου του Καρατζά. Αυτό λέω, μπορεί να το ξέρας, αλλά εσύ δεν το παραδώσει εκδότης. Εμείς δεν είμαστε ακριβώς οι ειδικοί για να κάνουμε στην πρώτη έκδοση. Δεν κάναμε παρέμβαση. Μετά την πρώτη έκδοση, τη δεύτερη έκδοση, δεν είναι καλοπροαίρετη και Είναι συμπληρωμό. Και μια τρίτη ερώτηση προβλέπετε τελευταία, αν με επιτρέπετε. Να κάνουμε μια τρίτη ερώτηση στον κύριο Βίκτορ Φρίντμαν. Να την κάνω ελληνικά γιατί δεν μιλάω πολύ καλά ελληνικά. Λοιπόν, απλώς ήθελα να δω την αγάπη έτσι, αν έχει τραγική καταγωγή, κοίταξα στο Wikipedia και είναι αναμεμειγμένος. Αν θέλει να πάρει. Κι εγώ. Είναι πολύ ιδιαίτερη λέξη αυτή για τους πεπρινότητες. Σημαίνει υπομονή. Μα ρωτάω, πριν σας ρωτήσω, παίρνω την άδειά σας, έτσι, είναι πολύ πάνω. Λοιπόν, τον κύριο Φρίντμαν, κοιτάω στο Wikipedia και είναι μπλεγμένο, είναι καθηγητής βαλκανικών γλωσσών, αν δεν κάνω λάθος. Είναι συνεχώς αναμειγμένος με τα μακεδονικά. Έχει καμία ιδιαίτερη αγάπη στους Μακεδόνες, αυτό θέλω να ρωτήσω. I have a special love for all languages. I grew up with 3 languages at home. English, Russian, and Yiddish.
I studied French and Hebrew as a child. Μελέτησα τα γαλλικά και τα εβραϊκά όταν ήμουν παιδί. And I also tried to learn as many languages as possible in college and graduate school. Και προσπάθησα να μάθω όσες γλώσσες περισσότερες μπορούσα όταν ήμουν στο πανεπιστήμιο. When I wrote my dissertation on the Macedonian verb, Όταν έγραψα τη διατριβή μου για το μακεδονικό ρήμα, I thought it was just another Slavic language. νόμιζα ότι ήταν απλώς μια άλλη σλαβική γλώσσα. I had no idea that by writing a scholarly study, I was actually performing a political act. Δεν είχα πάρει χαμπάρι ότι γράφοντας ένα επιστημονικό έργο έκανα ταυτόχρονα και μια πολιτική πράξη. However, I learned that that is what I had done after I finished. However, I learned that that is what I did after I finished my dissertation. Αλλά έμαθα ότι αυτό ήταν που έκανα όταν τελείωσα τη διατριβή μου. And having done so, I have continued to defend the scholarly value of all the languages I work on. Και μετά από αυτό, πάντα στη ζωή μου έχω υπερασπιστεί την επιστημονική αξία όλων των γλωσσών με τις οποίες ασχολήθηκα. That's my answer. Να πω κάτι στον κύριο για τον μπάγκαλο που ρωτάτε. Ο τρόπος που ρωτάτε, χρησιμοποίησατε μία έκφραση, γι' αυτόν δεν λέτε τίποτα για τον μπάγκαλο, αυτόν που σας έδωσε το αμπετσεντάρ. Αυτός που σας έδωσε το αμπετσεντάρ. Υπονοείται ίσως ότι έχοντας κάποια ευγνωμοσύνη προς αυτόν που μας το έδωσε και επειδή είναι δικτάτορας δεν αναφερόμαστε. Δεν μας έδωσε το αμπετσεντάρ ο Πάγκαλος. Ο Πάγκαλος στην εποχή εκείνη συμπλήρωνε μία πολιτική 2-3 δεκαετιών επέκτασης. Είχε υποστεί η Ελλάδα τότε τους ελέγχους, τις αναφορές, έκθεση Κάρνεγκι για το τι συνέβαινε, τι έγινε στη Μακεδονία. Υποχρεωμένη να κάνει κάτι για να δείξει προς την κοινότητα των εθνών ότι εντάσσεται πια στην πολιτισμένη κοινωνία των εθνών, ανακοίνωσε ότι θα κάνει κάτι για τις μειονότητες. Αυτό το χρησιμοποίησε πολιτικά για να σταματήσει να ασχολούνται οι άλλοι μαζί του, ως δικτάτορας. Εκδόθηκε αυτό το λεξικό, το οποίο εκφράζει μια πραγματικότητα όμως, έτσι κι αλλιώς, όμως, ως δικτάτορας, ελέγχοντας ένα σύστημα το οποίο σύστημα ήλεγχε και τα φασιστικά παρακλάδια παντού, έκανε ό,τι έκανε αυτό το αμπετσεντάρ να μην φτάσει ποτέ εκεί που προζόταν να φτάσει. Αυτός ο μηχανισμός ο οποίος ξεκίνησε από πριν, ταΐστηκε από τον Πάγκαλο και συνέχισε παραπέρα και τον βλέπουμε δεκαετίες μετά να συνεχίζει αυτό το στυλ. Έτσι, η Θεσσαλονίκη, να πούμε μόνο για τη Θεσσαλονίκη, την εποχή εκείνη, πριν το 24-22, δεν ήταν ελληνική. Έτσι. Έπρεπε κάτι να κάνουν αυτοί με τα ιδεολογήματα που είχαν. Και όλο αυτό εντάσσεται μέσα σε αυτό το σχέδιο της εθνικής ολοκλήρωσης. Ένας βαλκανικός ιμπερελισμός που εκφράστηκε βάρβαρα πάρα πολλές φορές μέχρι και τώρα.